Δίπλα είναι τα σκυλιά. Η μπεκάτσα θα τη χάσετε και παγκοσμίως θα εκτεθείτε. Γιατί η μπεκάτσα θα κάνει πάνω μου. Τσουλφίδη, δεν πιστεύω με τη φεκίσεις. Τσουλφίδη, για ρίξε ένα χαμόγελο. Η μπεκάτσα θα έρθει πάνω μου και θα γελάμε. Α, όχι, κάτσε εκεί, θα φωνάζεις μετά. Α, καλά Τσουλφίδη. Γιώργο. Ανεπανόρθωτα. Λαζάρο, εκεί που έκατσες εσύ και θα πάρεις, Βασίλη, πάνω από το σταμάτη. Μ' αρέσει που υπάρχει άγχος. Δεν υπάρχει άγχος, υπάρχει εκτέλεση. Πάνω Βασίλη! Τι ρε πέταλα! Τι κάνετε ρε μαλάκες! Βασίλη, που βαράς! Σας είπα θα εκτεθείτε ανεπανόρθωτα και παγκοσμίως. Εγώ δεν είχα τη σωστή θέση γι' αυτό. Μαλάκες, θα τρελαθώ ρε μαλάκες. Τι όχι ρε τσακανάδες, τι όχι. Βασίλη, επιτρέπετε. Ρε μαλάκα, περπατάω να πάω πάνω του. Σε κάλυπτα. Αχ, Παναγία μου. Έφυγε, τη είδες. Ναι, έπεσε πιο πάνω.